Ήταν μια από τις πιο χαρακτηριστικές φιγούρες του ελληνικού κινηματογράφου. Οι ερμηνείες του μοναδικές και το χιούμορ του πηγαίο. Ο Δήμος Διακοφτού τίμησε το Διονύση Παπαγιαννόπουλο σε μια εκδήλωση στην οποία παρευρέθηκαν πολλοί συναδελφοί του. Ρε, πού τα βρίσκω, πού τα συντεριά, παιδί μου, τόσο καλά. Σε ευχαριστώ. Τι έπαθες στη σένα μου, λόγο βγάζεις διπλιάτικα. Όχι με ρε, μα τι να με κάνω του σταυρό. Σας το κοπεί ρε, παιδιά, 100 φορές. Δεν θέλω να μου μιλάτε άμα κάνω του σταυρό μου. Σε ευχαριστώ, Παναγία. Έχουν περάσει 16 χρόνια από το θάνατο του Διονύση Παπαγιαννόπουλου, του πληθωρικού κωμικού που άφησε το δικό του στίγμα στον ελληνικό κινηματογράφο. Στις περισσότερες ταινίες υποδιόταν τον γκρινιάρη, τον αφελή, αλλά πάντα μεγαλόψυχο. Η γυναίκα του Γιάννη, η γυναίκα του. Τι είπες, βρε! Το έταξα εγώ είναι να μην τάξω. Έταξα, ο λόγος μου συμβόλαιο. Κολοκύθια, και μάλιστα κολοκύθια με τη ρίγα. Ήταν πραγματικά ένας πολύ τρυφερός, ένας πολύ γλυκός άνθρωπος, με χιούμορ και τον αγαπάγαμε όλοι και εξακολουθούμε να τον αγαπάμε στις καρδιές μαζί. Ο Παπαγιαννόπουλος, αυτοί οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν. Τους πιάσατε στα πράσα? Όχι κύριε Πομιράρχη, στο κρεβάτι τους πιάσαμε. Έκφυλε. Καλυβούλα. Δεν θα μου το κάνετε εδώ μέσα American Bar. Ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος, που καταγόταν από το Διακοφτό, είχε 136 ρόλους στο ενεργητικό του, στον κινηματογράφο, το θέατρο και τη μικρή οθόνη. Οι συμπατριώτες του τον τίμησαν χθες με μια λαμπρή εκδήλωση. Ο Νιόνιος ήταν τόσο μεγάλος, τόσο παρόν πάντοτε στη ζωή μας, στο θέατρο, στην τέχνη. Ήταν τόσο ιδεολόγος της δουλειάς του, που δεν αρκούν έτσι αυτά τα λόγια να αποδώσουν, ας πούμε, το μεγαλείο του και τη διάσταση της προσωπικότητάς του. Λερωθήκατε κύριε Υπουργέ μου. Άσε, κάτω τα χέρια σου κρούεζα. Είμαι χαρός περισσότερο. Δεν αντικαθίστανται αυτές οι φυσιογνωμίες, αυτές οι παρουσίες, οι θεατρικές και οι κινηματογραφικές. Για τους δικούς του ανθρώπους ήταν ο Νιόνιος, που είχε μεγάλη αδυναμία στο γυναικείο φύλο. Με εκκλησίασε και μου είπε, είστε ελεύθεροι? Του λέω, όχι, δυστυχώς είμαι δεσμευμένη, σε κρίμα. Με ποιον? Του είπα το όνομα του ανδρός μου τότε, του μέλλοντος ανδρός μου, και μου είπε, κρίμα, είναι και φίλος μου, αλλιώς θα πολεμούσα. Δεν μου λες που τη γνώρισες? Εγώ τη γνώρισα, ο Ανδρέας μου τη γνώρισε. Ο Ανδρέας? Ο Ανδρέας, εγώ την ήξερα, δεν την ήξερα. Εγώ πρώτη φορά την είδα εκεί που τρώγαμε, ήρθε λιόλιο μου λέει. Δεν την ήξερα. Περνάγανε οι κυρίες και το χαιρετάγανε με σεβασμό που είπε, και μία κυρία τον ρώτησε, είστε ο ηθοποιός? Και λέει, προσπαθώ. Οι κάτοικοι του Διακοφτού παρακολούθησαν μάλιστα και θεατρική παράσταση. Θα δώσω τώρα 10 και ύστερα δεν δίνω τίποτα. Μουσένε! Τον θαύμαζα πάρα πολύ για την αμεσότητά του και την αλήθεια που μετέδιδε με τους ρόλους του, γιατί έτσι κι αλλιώς το θέατρο αλήθεια είναι. Μετά από